Στην καρδιά της Αθήνας, ανάμεσα στα πνευματικά ιδρύματα της χώρας, στέκει μια μορφή σιωπηλή, ο Γρηγόριος ο Πέμπτος. Δεν ήταν μόνο πατριάρχης, ήταν ένας άνθρωπος που στάθηκε ανάμεσα στην πίστη, την παιδεία και τη θυσία. Η Αθήνα δεν ήταν απλώς ένας σταθμός στη ζωή του, ήταν η αρχή και το τέλος της πορείας του. Ποιος ήταν όμως ο πατριάρχης ο Γρηγόριος ο Πέμπτος? Πριν σταθεί εδώ, η πορεία του ξεκίνησε μακριά. Στη Δημητσάνα, γύρω στο 1745, γεννιέται ως Γεώργιος Αγγελόπουλος. Γιος ενός φτωχού βοσκού, μεγαλώνει με πίστη και δίψα για γνώση. Το 1765 φτάνει στην Αθήνα. Εδώ, για πρώτη φορά, έρχεται σε επαφή με τον κόσμο της παιδείας. Μαθητεύει κοντά σε δασκάλους, γνωρίζει τη δύναμη της γνώσης. Η πόλη αυτή θα τον σημαδέψει για πάντα. Η πορεία του συνεχίζεται στη Σμύρνη, στις Στροφάδες. Εκεί γίνεται μοναχός και παίρνει το όνομα Γρηγόριος. Η παιδεία που καλλιέργησε στην Αθήνα τον συνοδεύει. Το 1785 γίνεται Μητροπολίτης Σμύρνης και το 1797 Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως. Θα καθαιρεθεί, θα εξοριστεί, θα επιστρέψει. Η ζωή του γίνεται ένας κύκλος δοκιμασίας και ευθύνης. Ο Γρηγόριος δεν ήταν μόνο ηγέτης της Εκκλησίας. Ήταν άνθρωπος της παιδείας. Μετέφρασε έργα, στήριξε τη γνώση, έκανε τη διδασκαλία προσβάσιμη στο λαό. Οργάνωσε το Πατριαρχείο και ρύθμισε κοινωνικά ζητήματα. Σήμερα, στην Αθήνα, τα ίχνη αυτού του έργου διασώζονται. Αντικείμενα που άγγιξε ο ίδιος μαρτυρούν τη ζωή του. Παναγιώτατε, η φιλική εταιρεία είναι έτοιμη. Ο Μοριάς βράζει. Πρέπει να φύγετε μαζί μας, γιατί οι Τούρκοι υποψιάζονται. Αχ, παιδί μου, μη με παρακαλείτε σε φυγή. Μη θέλετε να σωθώ. Η ώρα της φυγής μου θα ήταν ώρα σφαγής. Ώρα σπαθιού στην πόλη και την όλη χριστιανοσύνη. Είμαι πατριάρχης για να σώσω το λαό μου και όχι να το ρίξω στα μαχαίρια των γενίτσαρων. Ο θάνατός μου ίσως ωφελήσει περισσότερο. Όχι, δεν θα χρησιμεύσω σαν περίγελος των ανθρώπων, περπατώντας με άρχοντας και δούλους στους δρόμους της Οδυσσού, της Επτανήσου ή της Αγκώνας. Να με δαχτυλοδείχνουν τα παιδιά και να λένε «Να, ο Φωνιάς ο Πατριάρχης». Εγώ πηγαίνω όπου με καλή γνώμη μου, η μεγάλη μοίρα του έθνους και ο επουράνιος Θεός. Γνωρίζει, καταλαβαίνει και μένει. Η απόφασή του δεν είναι φυγή, είναι θυσία. Μια απόφαση που θα τον οδηγήσει στο μαρτύριο, μα και στην επιστροφή του στην Αθήνα. Πάσχα του 1821. Μετά την Ανάσταση, συλλαμβάνεται. Απαγχωνίζεται στην πύλη του Πατριαρχείου. Το σώμα του διαπομπεύεται, ρίχνεται στη θάλασσα. Η πόλη τον θυσιάζει. Η ιστορία όμως δεν τελειώνει εκεί. Το 1871 τα οστά του επιστρέφουν στην ελεύθερη Αθήνα, εδώ, στη Μητρόπολη, μέσα σε αυτή τη Λάρνακα. Δεν είναι πια ένας πατριάρχης, είναι σύμβολο. Η ιστορία δεν είναι πια αφήγηση, είναι παρουσία. Το 1871, 50 χρόνια μετά τη θυσία του, τα ιερά του λείψανα μεταφέρονται από τον Οδυσσό στην ελεύθερη πια Αθήνα. Σήμερα, το ιερό του σκήνωμα φυλάσσεται εδώ, στη Μητρόπολη Αθηνών, μέσα σε μια περίτεχνη λάρνα. «25 Μαρτίου 1872, 51 χρόνια μετά την Επανάσταση. Εδώ, στα προπήλαια του Πανεπιστημίου Αθηνών, γίνονται τα αποκαλυπτήρια του Αδριάντα του Γρηγορίου του Πέμπτου». Έτσι τελειώνει το ταξίδι του Πατριάρχη Γρηγορίου. Όχι εδώ. Προσωπικά το αντικείμενο φυλάσσονται στο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο.
αντικείμενα που άγγιξε ένας Άγιος.